Γεια. Καλώς την κοκκινοσκουφίτσα. Πώς πήγε η προπόνηση σήμερα, ρε? Δεν πήγα. Κατάλαβα. Να κοιμώσουν πάλι. Όχι, δεν κοιμόμουν. Απλώς άρχισα να ξυπνήσω. Άρε σφαλιάρες που θέλει ο κόλος. Σφαλιάρες που τις θέλει. Παιδί μου είσαι εσύ, ρε. Εγώ όταν ήμουν στην ηλικία σου έπαιρνα την πέτρα και την έστειβα. Μετά μου λες αθλητής. Έτσι θα πας μπροστά. Στην πορεία πας στα πόδια σου. Άρε κακομοίρη. Έλα ρε μπαμπά τώρα. Γαμώ το ξεσταύρι μου, στο έχω πει 1000 φορές. Μη με ξαναπείς μπαμπά. Αφού μόνοι μας είμαστε ρε μπαμπά. Χέστηκα, ρε. Είτε είμαστε μόνοι, είμαστε με κόσμο, θα με λες τέλειο. Το κατάλαβες? Το κατάλαβα. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, συνέχισε, πού είχαμε μείνει? Τι να συνεχίσω. Εσύ μίλαγες. Σωστά, δίκιο έχεις. Συνεχίζω. Πήρα μια απόφαση. Τι απόφαση? Θα πάρω ένα όργανο γυμναστικής από αυτά που έχουν πάνω τα πολλά τα τζουμπερλέκια, ένα γυμνάζομαι. Το φέρω εδώ μέσα για να κάνω το κορμί πιο γάμο από ότι είναι. Αν μπορούσα να αγωθλούμε κάθε μέρα εγώ όπως εσύ, δεν θα έβγαγα στη μία από τα γήπεδα. Αλλά εσύ είσαι ένας άχρηστος, τα έχεις βρει όλα έτοιμα και αγρόνι γόραζε. Κανονικά θα έπρεπε. Ας σου έλεγα τι έπρεπε τώρα. Αλλά... Έλα ρε μπαμπά, άσε το κήρυγμα. Άρε Λάκη. Εγώ όταν ξεκίνησα δεν είχα στον ήλιο μοίρα. Μάθαινα όμως ρε, άκουγα. Μυριζόμουν, σφριζόμουν. Αυτούς που είχαν το χρήμα, τη δύναμη, την εξουσία, από αυτούς έπαιρνα. Έτσι έγινα, κατάλαβες? Και άρχισες σήμερα και παρόλο που τα έχεις βρει όλα έτοιμα, νομίζω ότι δεν πρέπει να κάνεις τίποτα παραπάνω. Μπαμπά, άκου. Στέλιος είπαμε, γάμο το ξεσταύρι μου, Στέλιος είπαμε. Τέλος πάντων. Ό,τι και να πεις πάντως, εγώ την απόφασή μου την έχω πάρει. Ποια απόφαση? Άγγελε. Ετοιμάστε το αμάξι να φύγουμε. Έτοιμο είναι κύριε Στέλιο. Οπότε θέλετε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Εντάξει παιδί μου. Τώρα θα δεις τι σημαίνει να σε λένε γαργαμπίκα. Ξεκόλα ρε. Ξεκόλα ρε. Τι, κι εγώ? Μπαμπά. Στέλιος είπαμε ρε. Να σου πω να χτυπήσω μια στιγμή. Μήπως είναι η Κατερίνα μέσα, θέλω να σου πω κάτι. Χτύπα. Άνοιξε! Ο μπαμπάς θα είναι! Γεια σου Λίτσα. Γεια. Μήπως είναι εδώ η Κατερίνα? Όπα. Τι έγινε εδώ? Τι? Καλά τώρα με έστειλες. Με έστειλες με φάξ. Μια θεά έγινες. Δεν το αισθάνεσαι κορίτσι μου? Έγινες γαμό έγινες. Εσύ σε συμπέθερε. Με σκοτώνεις με αυτά που λες, αλλά με τέτοια κόρη που έβγαλες και παππού να με έλεγες, χαλάλι σου.